Πάμε. Έχω ξεπεράσει τον εαυτό μου. Όχι αριστούργημα. Αριστούργηματάρα είναι αυτό. Πιστέψτε με. Κόλλα 5 Αλβίνα. Όχι μπράβο. Έβγε. Δεν θα το φάτε διαφορετικό. Μπολονές, σας το εγγυούμε. Καταπληκτική σάλτσα. Δεν μπορώ να σας περιγράψω το άρωμα. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το κοτέτς του τη Λίζα και τον οπερατέρ και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου. Καλώς ήρθατε πάλι και καινούριοι φίλοι. Πριν ξεκινήσουμε, θέλω να σας παρακαλέσω για ένα πράγμα. Κάτω από το βίντεο, όταν βλέπετε και θέλετε να γράψετε σχόλιο, βγαίνει ένα σήμα που γράφει Hype Me. Αυτό με βοηθάει να αναπτύξω το κανάλι. Εννοείται, αν θέλετε, το βάζετε αυτό, αλλά να γράψετε και σχόλιο. Αν θα σύρετε το συγκεκριμένο σηματάκι αριστερά ή δεξιά, θα το σύρετε, θα σας βγει η επιλογή να γράψετε και το σχόλιο. Θα με βοηθούσε πάρα πολύ να έχω και το σχόλιο και το hype που με βοηθάει να αναπτύξω το κανάλι μου. Σας ευχαριστώ πολύ. Εσείς που δεν έχετε εγγραφεί ακόμα, δεν έχετε αποφασίσει, δείτε το βίντεο μέχρι το τέλος και στο τέλος θα αποφασίσετε. Και τι είναι αυτό θα φτιάξουμε σήμερα. Κλασική σάλτσα μπολονιές για τα μακαρόνια, που πολλές φορές την κάνουμε λάθος. Θα σας δείξω ένα σωστό τρόπο, το κλασικό τρόπο που κάνουν οι Ιταλοί. Από εκεί και πέρα εσείς αποφασίζετε αν θα το εντάσσετε στη συλλογή των συνταγών. Και πάμε να σας πω τι θα χρειαστούμε για τη συνταγή μας φύγαμε. Για την σημερινή μας σάλτσα κλασική μπολονιές θα χρειαστούμε 500 γραμμάρια κιμά ανάμεικτο, γύρω στα 130 γραμμάρια πανσέτα παστί, ένα κρεμμύδι, ένα μεγάλο καρότο, 2 με 3 κλονάρια σέλερι, χυμός ντομάτας, ένα κουτάλι γεμάτο πελτέ ντομάτας, αλάτι, πιπέρι, γύρω στα 300 ml γάλα, ένα φλιτζάνι κρασί κόκκινο και λάδι. Αυτά είναι τα υλικά μας. Ετοιμάζουμε το καρότο μας. Το οποίο πρέπει να κόψουμε κύβους. Με το ίδιο τρόπο κόβουμε σέλερι. Ψηλούς κύβους. Και με το ίδιο τρόπο ψιλοκόβουμε το κρεμμύδι. Παίρνουμε το παστό μπέικον και το ψιλοκόβουμε. Για να ξεκινήσουμε βάζουμε μία ευρύχωρη κατσαρόλα ή σοτέζα να ζεσταθεί λιγάκι μαζί με το λάδι. Βάζουμε ελάχιστο λάδι διότι θα βάλουμε και το γκουαντσάλε ή πανσέτα παστί, η οποία πρέπει να βγάλει το λίπος της. Οπότε τόσο λάδι είναι αρκετό. 2-3 κουταλές της σούπας και αφήνουμε λίγο να ζεσταθεί. Αφού έχει ζεσταθεί το λάδι μας, αδειάζουμε μέσα ψιλοκομμένο μπέικον, αφήνουμε να βγάλει το λίπος του για μερικά λεπτά, ανακατεύοντας το. Θα το καταλάβετε ότι έχει βγάλει το λίπος του όταν αυτό το άσπρο μέρος θα είναι μικρότερο από το κόκκινο. Είναι έτοιμο το μπέικον μας και μαζί του βάζω κομμένο καρότο,
σέλερι και κρεμμύδι, όλα μαζί. Και σοτάρουμε για να μαραθούν. Αφήνουμε να μαραθεί μερικά λεπτά. Αφού έχουν βγάλει υγρασία τα λαχανικά μας, βλέπετε ότι αρχίζει και τσιτσιρίζει. Σε αυτό εδώ το σημείο προσθέτουμε τον κιμά μας. Σπάμε. Αφήνουμε λίγο να τσιγαριστεί από τη μία μεριά και μετά θα τα ανακατέψουμε όλα. Αφού βλέπουμε ότι αρχίζει και άλλαξε λίγο το χρώμα, σε αυτό το σημείο αρχίζουμε και το ανακατεύουμε. Βλέπετε, έχει αρπάξει από την άλλη μεριά. Αφού έχει τσιγαριστεί και ο κιμάς μας μαζί με τα λαχανικά και το μπέικον, σε αυτό εδώ το σημείο το σβήνουμε με ένα φλιτζάνι κόκκινο κρασί. Θέλετε λευκό, βάλτε λευκό. Και αφήνουμε να εξατμιστεί το αλκοόλ. Αφού έχει εξατμιστεί το αλκοόλ, προσθέτουμε πελτέ ντομάτας. Ανακατεύουμε όλο για να αγκαλιάσει όλο το κιμά και λαχανικά. Αφού το έχουμε σοτάρει ελαφρώς και με πελτέ το κιμά μας, προσθέτουμε ντομάτες. Αφήνουμε λίγο να ζεσταθούν οι ντομάτες μαζί με το κιμά μας, να πάρουν θερμοκρασία σωστή. Έχω διαλύσει έναν κύβο βοδινού. Εσείς μπορείτε να πάρετε και το κύβο κοτόπουλο και λαχανικών, αρκεί να είναι καλής ποιότητας, και να διαλύσετε με ένα φλιτζάνι ζεστό νερό. Βάζουμε μαύρο πιπέρι, δεν θα βάλω αλάτι προς το παρόν. Ανακατεύω, χαμηλώνω και εδώ αρχίζει και η μαγεία. Πρέπει να ψήνετε σε χαμηλή φωτιά τουλάχιστον 2 ώρες. Ιδανικά 3 ώρες. Ανακατεύουμε τακτικά. Αν βλέπουμε ότι εξατμείται το υγρό, προσθέτουμε λίγο ζεστό νερό και χαμηλώνουμε τη φωτιά, μίνιμουμ, και βάζω 2 ώρες. Πέρασε 1,5 ώρα, βλέπετε σε τι κατάσταση βρίσκεται, έχει μελώσει, αλλά δεν είμαστε ακόμα στη φάση που θέλουμε. Σε αυτό εδώ το σημείο, μετά από 1,5 ώρα, προσθέτω μέσα το γάλα. Το γάλα θα μας βοηθήσει να εξουδετερώσει την οξύτητα της ντομάτας και να μας κάνει μία υφή που θέλουμε. Σε αυτό εδώ το σημείο επίσης μπορώ να προσθέσω το αλάτι. Αυξάνω λίγο τη φωτιά, το πάω στο 6,5, αλατίζω αλλά δοκιμάζω. Να μην το κάνουμε πάρα πολύ αλμυρό, γιατί θα έχουμε και το τυρί που θα φάμε μαζί με τα μακαρόνια. Δοκιμάζω το αλάτι, είναι αρκετό, και αφήνουμε για άλλα 50 λεπτά περίπου. Στα 12 λεπτά πριν ολοκληρωθεί η σάλτσα μας, έχουμε βάλει μία κατσαρόλα με νερό για να βράσουμε τα μακαρόνια μας. Αφού κοχλάζει το νερό, αλατίζουμε καλά και βάζουμε τα σπαγγέτι μας. Λίγο τα στρίβω και βάζω μέσα, ανακατεύω και αφήνω να βράσει τόσο όσο γράφει η συσκευασία. Στην περίπτωση τη δική μου θέλω
με 11 λεπτά, δηλαδή 10 να είναι al dente λίγο πιο κρούντο και 11 λιγάκι πιο μαλακό. Και εδώ θέλω να σας δείξω από κοντά, πολύ κοντά, πώς έχει γίνει η σάλτσα μας, δείτε. Δείτε πώς έχει γίνει. Βλέπετε ότι ξεχωρίζει ο κιμάς, βλέπετε πώς είναι. Καταπληκτική σάλτσα, δεν μπορώ να σας περιγράψω το άρωμα, είναι το κάτι άλλο. Με αυτό το σημείο πρέπει να φέρουμε τη σάλτσα μετά από 3 ώρες, μελωμένη και πολύ νόστιμη. Είναι έτοιμη η σάλτσα μας, είναι έτοιμα και τα μακαρόνια μας και βάζουμε τα μακαρόνια, τα μεταφέρουμε μέσα στη σάλτσα μας, χωρίς να το σουρώνουμε και ακόμα χειρότερο, χωρίς να του ρίχνουμε κρύο νερό. Από το νερό που βράζαμε τα μακαρόνια μας, προσθέτω λίγο νερό και ανακατεύω. Υπέροχο, υπέροχο. Δεν περιγράφεται το άρωμα και βλέπετε πόσο λαχταριστό είναι. Και πάμε τώρα να το σερβίρω. Και πώς το σερβίρω, παίρνω μία κουτάλα, μία τσιμπίδα, βάζω και λίγο κιμά από πάνω και εννοείται ότι δεν έχουμε τελειώσει ακόμα. Και τρίβουμε παρμετζάνο ρετζάνο, εκεί ναι. Λοιπόν, μετά από τόση ώρα επιβάλλεται. Εννοείται ότι δεν τρώμε σπαγγέτι και με βοήθεια κουταλιού, ξέρετε, έτσι, γιατί θα μας κράξουν οι Ιταλοί. Δεν περιγράφεται. Απλά. Δεν περιγράφεται. Πάμε άλλη μία. Έτσι για σιγουριά. Πάμε. Έχω ξεπεράσει τον εαυτό μου. Όχι αριστούργημα, αριστούργηματάρα είναι αυτό. Πιστέψτε με. Φτιάξτε με αυτόν τον τρόπο, βέβαια να έχετε χρόνο σιγά σιγά να το φτιάχνετε. Απίστευτα νόστιμο. Κόλλα 5 Αλβίνα. Όχι, μπράβο, έβγε, έβγε. Γεια στα χέρια μου, κορίτσια και αγόρια, όποιος βλέπει, πιστέψτε, δεν κάνω καθόλου πλάκα. Αν θα το φάτε αυτό, δεν θα το φάτε διαφορετικό μπολονές, σας το εγγυούμε. Και πάμε να το αναλύσουμε λιγάκι. Καλά, εντάξει, ό,τι και να σας πω, δεν περιγράφεται. Είναι μία γεύση η οποία, τι να πω, εδώ η Λίζα έχει τρελαθεί, της μυρίζει πάρα πολύ. Δεν μπορείτε να καταλάβετε μάλλον τι είναι αυτό που έχουμε φτιάξει και σας το συνιστώ, όχι απλά συνιστώ. Λοιπόν, να το φτιάξετε για να ευχαριστηθείτε, δηλαδή δεν μπορώ να σταματήσω. Ούτε ψωμί, τίποτα, έτσι σκέτο με παρμεζάνο
Τέλειο. Τρως και τη γλώσσα μαζί. Λοιπόν, τι φτιάξαμε. Φτιάξαμε μία μπολονέζ, η οποία είναι γνήσια, έτσι όπως το φτιάχνουν στην Ιταλία. Βέβαια, και εκεί διαφέρει πάρα πολύ ο τόπος, από τον τόπο διαφέρουν. Ας πούμε στην Νάπολη δεν το φτιάχνουν έτσι, το φτιάχνουν λίγο διαφορετικά, νομίζω χωρίς γκουαντσάλε, χωρίς την παστή πανσέτα. Λοιπόν, τώρα μπέικον δεν συνιστώ. Λοιπόν, θα σας πω, δηλαδή αν έχετε τη δυνατότητα, κάποια σούπερ μάρκετ, ας πούμε, μπορείτε να βρείτε γκουαντσάλε στο Βασιλόπουλο π.χ. Δεν είμαι σίγουρη αν το έχει ο Σκλαβενίτης, δεν είμαι σίγουρη. Θα το βρείτε και στο Lidl εννοείται. Και αν είστε γκουρμέ και αν είστε μερακλής, θα πάτε στην αγορά, στην Ευρυπίδου, στο γνωστό μαγαζί, να μην το διαφημίζω, του Αρμένιου. Λοιπόν, και να το πάρετε εκεί σίγουρα θα το βρείτε, και το κάνικο ιταλικό και το γκουαντσάλε και όλα το delicatessen θα το βρείτε εκεί. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο μυστικό της νοστιμιάς. Δίνει βάθος, πολύ βάθος στη γεύση, πάρα πολύ. Δεν μπορείτε να φανταστείτε, δηλαδή το κάτι άλλο. Δεύτερο σημαντικό βήμα είναι ο χρόνος που θα δώσετε για να ψηθεί ο κιμάς σας. Δηλαδή, λένε ότι είναι 3 με 4 ώρες, δηλαδή σε καλά εστιατόριο που τα φτιάχνουν, 3 με 4 ώρες εκεί σε μία μαρμίτα μεγάλη, ψήνεται αργά και προς το τέλος προσθέτουν το γάλα, όχι κρέμα γάλακτος, έτσι, γιατί είναι αρκετά λιπαρό λόγω το ότι θα βάλουμε και το γκουαντσάλε που είναι πανσέτα, που έχει λίπος, συν ο κιμάς, αν θα το βάλετε ανάμεικτο κιμά, μοσχάρι με χοιρινό, επίσης έχει λίπος, έτσι, συν το ότι θα βάλουμε μετά παρμετζάνο και ούτω κάθεξης, όλα αυτά τα υλικά έχουν λίπος. Γι' αυτό το ελαιόλαδο πολύ λίγο, 2 κουταλιές της σούπας, όχι κουταλιές. Ψιλοκομμένο καρότο οπωσδήποτε, ψιλοκομμένο σέλερι σε κυβάκια οπωσδήποτε, κρεμμύδι, όχι σκόρδο, βλέπετε ότι δεν έχω βάλει σκόρδο καθόλου. Τώρα αν σας αρέσει, βάλτε το. Λοιπόν, επίσης, το κρασί παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Αν έχετε και σπιτικό και δεν έχει φάρμακα μέσα, θα το φάτε, δηλαδή άστα. Θα σας προσκυνάνε. Λοιπόν, από εκεί και πέρα μπορείτε να βάλετε κόκκινο, μπορείτε να βάλετε ροζέ, μπορείτε να βάλετε και λευκό. Ημίγλικο ή ξερό. Αυτό είναι ό,τι έχετε. Εγώ πιστεύω απλά δίνει ένα άρωμα και μία γεύση λίγο του σταφυλού, αν είναι καλό, έτσι. Οκ. Επίσης, καλής ποιότητας πελτέ ντομάτας. Καλής ποιότητας ντομάτα. Μην το φτιάξετε με τη φυσική ντομάτα. Λοιπόν, θα πάρετε καλής ποιότητας σάλτσες ντομάτας που υπάρχουν σικιλιάνικες, υπάρχουν στο σούπερ μάρκετ, αν θα τα ψάξετε. Λοιπόν, θα τα βρείτε. Είναι σε βαζάκια γυάλινα, όχι πλαστικά και όχι σε χάρτινα, είναι σε γυάλινα. Ειδικά, ας πούμε, στο Μασούτι έχω βρει μια πάρα πολύ καλή ποικιλία από την Σικιλία, ντομάτες, σε βαζάκι, πάρα πολύ ωραία σάλτσα, με λίγο αλάτι νομίζω, έτσι για συντηρητικό. Τώρα δεν νομίζω να μην υπάρχει εντελώς συντηρητικό, γιατί αυτά δεν τρέπονται. Λοιπόν, τέλος πάντων, και αυτό που ήθελα να πω, ότι ζάχαρη, είδατε ότι δεν έβαλα καμία ζάχαρη, γιατί όλες αυτές οι ποικιλίες από την Σικιλία, από την Σαρδινία κτλ. Είναι πάρα πολύ γλυκές ντομάτες. Αν ξέρετε εσείς κάποια ντομάτα ελληνική που είναι γλυκιά και υπάρχει στο σούπερ μάρκετ, γράψτε μου, θα είμαι πολύ ευγνώμων. Δηλαδή, εγώ δεν ξέρω. Οπότε θα περιμένω να μου γράψετε εσείς, προφανώς γνωρίζετε κι εσείς. Λοιπόν, και το ψήσιμο είπαμε, καλής ποιότητας κιμάς είπαμε, δεν παραλείπουμε το καρότο, σέλερι, όχι σέλινο, σέλερι και κρεμμύδι
Έτσι, δεν έχω βάλει τίποτα άλλο. Και γάλα, πλήρες γάλα. Του έκανε μία υφή, το είδατε, είναι καταπληκτικό. Τώρα, έχει κρυώσει, δεν έχουν κολλήσει καθόλου τα μακαρόνια. Βλέπετε. Λοιπόν, και όταν βράσετε μακαρόνια al dente, αυτό που σας είπα όταν σέρβιρα, ότι σε καμία περίπτωση μη το στραγγίξετε και μη του ρίξετε κρύο νερό. Γιατί όταν ρίχνουμε κρύο νερό, φεύγει άμυλο και μετά η σάλτσα δεν κολλάει πάνω στο μακαρόνι και είναι ξεχωριστά η σάλτσα, ξεχωριστά το μακαρόνι. Ενώ έτσι βλέπετε το μακαρόνι έχει αλλάξει το χρώμα γιατί αγκάλιασε η σάλτσα όλη την πάστα. Συγγνώμη. Λοιπόν. Εντάξει, το κάτι άλλο. Πραγματικά. Χωρίς πλάκα σας το λέω. Είναι το κάτι άλλο. Φτιάξτε έτσι και θα με θυμηθείτε. Λοιπόν, δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο. Βλέπετε δεν έβαλα ούτε ρίγανη, ούτε βασιλικό που βάζουν κτλ. Τίποτα απολύτως. Τίποτα απολύτως δεν χρειάζεται. Είναι αυτή η γνήσια συνταγή, οπότε φτιάξτε την έτσι και γράψτε μου. Γράψτε μου τι συγχαρητήρια θα δέχεστε όταν θα τα φάτε. Καταρχήν, εσείς όταν το φάτε έτσι, λοιπόν, είμαι σίγουρη ότι θα εκπλαγείτε. Λοιπόν, και εκτός των άλλων η οικογένεια, δηλαδή, μιλάμε, ωραία. Λοιπόν, και η άλλη έχει κάτσει εδώ μπροστά μου, δεξιά μου και περιμένει να φωνάξει το όνομά της. Αλλά πριν τη φωνάξω, πριν κλείσουμε, θα ήθελα πάλι να σας επενθυμίσω, εννοείται ότι αν σας αρέσει η συνταγή, like, σχόλιο και αν δεν έχετε γραφτεί, εγγραφή, καμπανάκι, μοίρασμα καναλιού και του βίντεο, αλλά εκτός των άλλων υπάρχει μια λειτουργία του YouTube καινούρια, η οποία κάτω από το βίντεο γράφει Hype Me. Αυτό είναι μια βοήθεια για τα κανάλια να προωθήσει YouTube σε περισσότερο κοινό και στο εξωτερικό εννοείται. Λοιπόν, και καθώς είμαστε μικρή χώρα αλλά θαυματουργή, υπάρχει μια ανάγκη να έρχεται κόσμος και απ' έξω να βλέπει τα βίντεο και γιατί όχι να μαθαίνει την μεσογειακή κουζίνα. Λοιπόν, και αυτό το Hype λοιπόν Me είναι ένα σηματάκι χρωματιστό. Μπορείτε να το πατήσετε αυτό και μετά να γράψετε και το σχόλιο. Γιατί αυτό δεν μετράει σαν σχόλιο, έτσι. Βοηθάει ναι, αλλά δεν μετράει σαν σχόλιο για να προωθεί ακόμα περισσότερο το YouTube το κανάλι μου. Δηλαδή, σέρνετε, αν είστε με το κινητό, σέρνετε με το δάχτυλό σας, νομίζω προς το δεξιά και σας βγαίνει η επιλογή να γράψετε το σχόλιο. Γιατί έχουν λιγοστέψει αρκετά τα σχόλια και μία κυρία μου το έγραψε, η κυρία Ξανθήπη, η οποία μου έγραφε σε κάθε βίντεο και ξαφνικά εγώ δεν την βλέπω. Και μου έγραψε ότι λέει πατάω αυτό και δεν ξέρω μετά τι να γράψω, πώς να γράψω και τα λέω. Κυρία Ξανθήπη, σας το έγραψα και στο μήνυμα, πρέπει σύρετε λιγάκι προς το δεξιά και θα βγει επιλογή σχόλιο. Λοιπόν, και νομίζω καταλάβατε τι εννοώ. Σας ευχαριστώ που φτάσατε μέχρι εδώ και μείνατε μέχρι το τέλος του βίντεο και αυτό βοηθάει πάρα πολύ. Ήμασταν στο Melody of Taste του Ιταλμπίνα, Πελοπίδα, κοτέτσι του η Λίζα. Τρέχει. Έλα, ανέβα. Και η Λίζα και ο Οπερατέρ και σας αποχαιρετάμε μέχρι το επόμενο βίντεο. Μέχρι το επόμενο βίντεο να μου είστε καλά. Γεια σας.